Για από μένα, εγώ είμαι ο Τάσος. Θα φέρνω διάφορα προϊόντα από το GearBest ή από άλλα κινέζικα μαγαζιά. Θα σας κάνω review, θα σας δείχνω τρόπους να τα παραγγέλνετε χωρίς να περνάτε τελωνείο ή ακόμα και να περνάτε τελωνείο, να κάθετε δηλαδή στο τελωνείο, θα πληρώνετε ένα 3 ευράκι και είστε κομπλέ, οπότε πάλι πιο φθηνά από την Ελλάδα. Και το πρώτο προϊόν που θα σας δείξω είναι ένα πολύ βασικό για μας τους γκατζετάκηδες, αυτό εδώ πέρα το βαλιτσάκι. Το αγόρασα από το GearBest, από ό,τι βλέπετε είναι γεμάτο, το χρησιμοποιώ πάνω από 3 μήνες. Το μέσα χρώμα του θα το προτιμούσα σε άλλο χρώμα, ας πούμε κόκκινο, αντιπράσινο, αυτή την αηδία. Αλλά από ό,τι βλέπετε έχουμε εδώ πέρα ένα καλώδιο, ένα splitter, ένα καλώδιο micro USB, ένα λεντάκι για τις διακοπές, το βάζουμε σε powerbank και είμαστε κομπλέ, USB και άλλα USB, ένα multi charger που βγαίνει σε όλα, από USB σε μαλακίες, ένα τροφοδοτικό για το κινητό, ένα κοντό καλώδιο για να φορτίσουμε από το powerbank στο κινητό, ένα άλλο καλώδιο και εδώ διάφορες μαλακιούλες. Και από ό,τι βλέπετε, εδώ πέρα διάφορες μαλακιούλες, και από ό,τι βλέπετε γενικά έχει πολύ χώρο, δηλαδή εδώ ακόμα έχω κενό να βάλεις, ξέρω εγώ, ένα ψαλιδάκι, να βάλεις το καπάκι της κάμερας, όπα, μαλακή έκανα, οτιδήποτε. Λοιπόν, για αυτό το προϊόν είναι ένα πολύ φθηνό βαλιτσάκι που μου έχει λύσει τα χέρια, γιατί όταν ταξιδεύω ή γενικά για να είμαι οργανωμένος, ξέρω ότι τα καλώδια μου είναι εδώ μέσα, ή όταν πηγαίνω, ξέρω εγώ, διακοπές ή κάπου τέλος πάντων, αρπάω αυτό, ξέρω ότι έχω μέσα όλα τα απαραίτητα καλώδια μου, ότι δεν θα μείνω χωρίς ρεύμα, το αρπάω και φεύγω. Αξίζει να το πάρεις? Για μένα αξίζει άμα έχεις πολλά καλώδια. Λοιπόν, αυτό ήταν το πρώτο βίντεο από μένα, ευχαριστώ που το είδατε. Από κάτω υπάρχει link για το Facebook και για το προϊόν. Σας ευχαριστώ.